παιδί ήταν η ελπίδα μου, ώστε ο Σέρτζιο και εγώ να κάνουμε μια οικογένεια και να γίνουμε ευτυχισμένοι οι δυο μας. Όμως δεν υπήρξε ποτέ. Μην πληγώνεσαι άλλο. Καλύτερα να σκέφτεσαι πώς θα βγεις από εδώ, πώς θα αναρρώσεις και πώς θα μπορέσεις να αποκτήσεις και ένα και δύο παιδιά ή όσα θελήσεις. Όχι, Σιέλο, εγώ δεν θέλω τίποτα πια. Όχι, όχι, μην το λες αυτό. Πρέπει να είσαι δυνατή, Μπρίσα. Μην το αφήσεις να σε νικήσει, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Γίνε πάλι όπως και πριν, έτσι. Όμως αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Και βέβαια μπορείς. Θα δεις πως πολύ σύντομα θα μείνεις έγκυος και θα τα βλέπεις τότε όλα με διαφορετικό τρόπο. Όχι, Σιέλο. Το μόνο που θέλω τώρα εγώ είναι να πεθάνω. Όχι. Μπαμπά, μαμά, πας. Κόρη μου, πώς αισθάνεσαι? Πώς νιώθεις? Πάρα πολύ άσχημα. Το ήθελα αυτό το μωρό. Θα το αποκτήσεις, κόρη μου. Γιατί να συμβαίνουν σε μένα τέτοια πράγματα? Πέστε μου, μήπως ο Θεός με τιμωρεί, γιατί? Όχι, όχι, μην το λες αυτό, Μπρίσα. Δεν έχει κανένα λόγο να σε τιμωρήσει. Θα πρέπει να είσαι γενναία. Έγινε ένα λάθος και δεν έφταιγες εσύ, έτσι, αγάπη μου. Κοίτα, το μόνο που θα πρέπει να σκέφτεσαι τώρα είναι να συνέλθεις και να μην ξαναπιείς ποτέ εκείνο το ρόφημα, εντάξει? Η αδελφή σου έχει δίκιο, κόρη μου. Το μόνο που θέλω εγώ είναι να είμαι ευτυχισμένη. Αυτό είναι όλο. Και τα έχεις όλα για να είσαι. Πολύ σύντομα θα γίνεις καλά και θα αποκτήσεις παιδί. Και όλα αυτά θα είναι παρελθόν. Όλοι μας θα σε βοηθήσουμε. Σας ευχαριστώ που είσαστε πάντα κοντά μου. Και ξέρεις γιατί? Γιατί σε αγαπάμε πολύ. Αγκουστίν, ήθελα να μην περάσεις τέτοια πίκρα. Εσείς ξέρατε ότι με απατούσε με το Ρενέ. Γιατί δεν μου το είπατε? Προσπάθησα πολλές φορές να σου ανοίξω τα μάτια, αλλά δεν μπορούσα να σου πω πως ήταν ο αδερφός σου εκείνος με τον οποίο σε απατούσε. Θα ήταν καλύτερα τότε, κυρία. Αφού λέτε πως νοιάζεστε τόσο για μένα, θα προτιμούσα να το ξέρω από πριν, παρά να το μάθω με τέτοιο τρόπο. Όμως δεν ήθελα να βρεθείς αντιμέτωπος μαζί του. Προτιμούσα να σε πείσω πως η Μιράντα δεν ήταν καλή γυναίκα. Τελικά τον αντιμετώπισα. Απογοητεύτηκα και το μόνο που μου έμεινε είναι η ραγισμένη μου καρδιά. Όχι, Αγκουστίν. Εγώ... Κυρία, θα ήταν καλύτερα να φύγετε τώρα. Σας παρακαλώ. Ο γιατρός Παλάσιος, ο κύριος Νίκολας Μοντάλβο, ο πατέρας της Μπρίσα. Χαίρετε. Η κυρία Πας Γκαγιάρντο. Χαίρομαι πολύ. Αυτή είναι η αδερφή μου, η Σιέλο. Γοητευμένος. Χαίρομαι πολύ. Καλησπέρα σε όλους σας. Ανησυχώ πάρα πολύ για την Μπρίσα. Όχι πιο πολύ από εμάς, κυρία. Ο γιατρός Παλάσιος θα είναι τώρα υπεύθυνος για τη θεραπεία της Μπρίσα. Πώς τη βρήκατε, γιατρέ? Είχε μια κρίση πολύ δυνατή, γι' αυτό πρέπει να ξεκουραστεί. Όμως μην ανησυχείτε. Η Μπρίσα είναι πολύ νέα και σύντομα θα τα ξεπεράσει όλα. Μακάρι. Εμπρός. Γεια σου, Χακαράντα. Είναι εκεί η Μπρίσα? Δεσποινής δεν είναι εδώ. Η κυρία Μπρίσα έχει αρρωστήσει και είναι στην κλινική. Λοιπόν, εγώ να φεύγω. Να είστε όλοι καλά. Στο καλό, Αδελαίδα. Εδώ Νικόλας. Ω, Μάρκο, τι κάνεις? Μια πας. Σιέλο. Γεια σου, Μάρκο. Με συγχωρείς που δεν σου τηλεφώνησα, αλλά έγιναν όλα τόσο γρήγορα. Καλά, μην ανησυχείς. Πώς είναι η Μπρίσα? Τώρα πάει καλύτερα. Η Μπρίσα δεν είναι έγκυος, Μάρκο. Είδα τον Αγκουστίν. Και πώς τον βρήκες άλλο? Απογοητευμένο. Με κατηγόρησε πως δεν του είπα για το Ρενέ και τη Μιράντα και μου ζήτησε να φύγω. Δεν ήθελε να μ' ακούσει. Ναι, μα αυτή τη στιγμή είναι πολύ πληγωμένος. Όμως είμαι σίγουρος πως θα καταλάβει ότι εσύ ήθελες μόνο να μην πληγωθεί. Θα ξανάρθει πάλι κοντά σου. Το ελπίζω. Τι ωραία που είσαι εδώ, Ραφαέλ. Επιτρέπετε? Ήρθα να δω την πιο όμορφη ασθενή σε αυτό το νοσοκομείο. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλησπέρα. Εγώ σας αφήνω. Πώς είσαι? Νιώθω πολύ άσχημα. Είμαι λυπημένη και απογοητευμένη. Α,
Έτσι είσαι τώρα. Όμως πρέπει να σκεφτείς πως ήταν λάθος ενός ανεύθυνου εργαστηρίου και τίποτα άλλο. Εσύ δεν είσαι υπεύθυνη για τίποτα. Φταίει το ότι έπινε εκείνο το τσάι. Επειδή νόμιζες πως ήταν καλό. Σύντομα θα τα ξεχάσεις όλα αυτά, σε βεβαιώνω. Και αργότερα θα αποκτήσεις παιδί και μετά κι άλλο και δεν θα μπορούμε να σε σταματήσουμε. Γι' αυτό καλύτερα να σταματήσεις στα 2 ή στα 3, γιατί αλλιώς θα έχω πολλά νύψια και θα πρέπει να τους αγοράζω δώρα. Λοιπόν, θέλω να ξεκουραστείς τώρα και να τα ξεχάσεις όλα, Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ ευγενικός. Σ' αγαπώ πολύ και αυτό διαφέρει. Να προσέχεις. Τι έγινε, Μπρίσα? Είναι φοβερό, Μαριφέ. Δεν ήμουν ποτέ έγκυος κι όμως εγώ νόμιζα πως ένιωθα το παιδί να μεγαλώνει μέσα μου. Τι είναι αυτά που λες? Ειλικρινά, σου λέω, το είχα νιώσει. Πιστεύω πως ο λόγος της αρρώστιας σας δεν είναι σωματικός, αλλά ψυχολογικός. Λαζάρο, η πικρία είναι που σε αρρωσταίνει. Συγχώρεσέ την. Ό,τι έγινε, έγινε. Τελείωσε πια. Πάει. Έχουν περάσει πολλά χρόνια. Βέβαια. Σέρτζιο, τώρα που δεν πρόκειται να αποκτήσουμε μωρό, σίγουρα θα με αφήσεις, έτσι? Όχι. Όχι και βέβαια όχι, Μπρίσα. Θα είμαι στο πλευρό σου και θα σε φροντίζω. Δεν θα μείνω μακριά σου ούτε για μια στιγμή. Αλήθεια λες? Οπωσδήποτε, ναι. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι τόσο καλός μαζί μου. Η Μπρίσα πρέπει να φανεί πολύ δυνατή για να τη ξεπεράσει αυτή την κρίση. Γι' αυτό το λόγο ήταν τόσο ευέξαπτη τότε, τόσο διαφορετική. Εκείνο το ρόφημα την έκανε έτσι. Καημένη μου αδελφή. Έφτιαξε μια ψευδαίσθηση και στήριξε τις ελπίδες της. Τι με κοιτάς? Λες πως ό,τι έγινε μου άρεσε? Λοιπόν, οπωσδήποτε όχι. Η ευτυχία της αδελφής μου είναι πάρα πολύ σημαντική για μένα. Εγώ δεν είπα απολύτως τίποτα σχεδόν. Ναι, μου είπε τι συνέβη ο αδελφός σου. Δεν θέλω να μπερδέψεις τα πράγματα και να τσακώνεσαι μαζί του όλη την ώρα. Ωραία, ναι, δεν ήξερε πως εκείνη η γυναίκα ήταν φιλενάδα σου. Για δες, είστε τόσο διαφορετικοί κι όμως τυχαίνει να σας αρέσουν οι ίδιες γυναίκες. Μη με κοροϊδεύεις, μπαμπά. Όχι, δεν σε κοροϊδεύω, γεια μου. Σε προειδοποίησα πως εκείνη η γυναίκα ήταν για να περάσεις καλά για λίγο. Τίποτα άλλο. Ελπίζω να πήρες το μάθημά σου. Αυτό είναι κάτι που δεν θα το επιτρέψω ποτέ, Αυγουστίνα. Μην κλαις ποτέ για μια γυναίκα, το ακούς? Καμιά τους δεν το αξίζει. Το κατάλαβες? Γι' αυτό δεν μπορούσα να τηλεφωνήσω νωρίτερα, Σόνια. Όχι, όχι, μην ανησυχείς, Νίκολας. Πώς άφησες την Μπρίσα? Λιγάκι πιο ήρεμη. Όμως ανησυχώ μήπως πέσει σε κατάθλιψη και... Θα δεις πως όχι. Πρέπει να της δώσουμε πολύ προσοχή και αγάπη. Θα το ξεπεράσει γρήγορα. Είναι νέα, έχει όλη τη ζωή μπροστά της. Βέβαια, έχεις δίκιο. Πρέπει και εσύ επίσης να ξεκουραστείς. Ήταν δύσκολη μέρα για σένα. Ναι, σε ευχαριστώ, Σόνια. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο, Και εγώ σε αγαπώ πολύ, πολύ. Αντίο. Ευτυχώς. Σκέφτηκα να πω ότι πήρα το τσάι από την αγορά, ότι κάποιος εκεί μου είπε τάχα πως καλμάρει τα νεύρα. Και έτσι δεν με κατηγόρησαν. Όπως είπες, ήσουν τυχερή, αλλά αυτό δυστυχώς δεν θα γίνεται πάντα. Λοιπόν, κι εγώ το ελπίζω. Τώρα όμως χρειάζομαι κάτι άλλο. Πρέπει να βάλω ένα τέλος σε αυτό, μια για πάντα. Δεν μπορώ να σου δώσω τίποτα. Πρέπει να περιμένεις λίγο καιρό, ώστε το σώμα της κοπέλας να εξουδετερώσει όλα αυτά που ήπιε. Μα πόσο καιρό? Θα σε ειδοποιήσω. Στο μεταξύ, εγώ θα σκεφτώ τι να φτιάξω, ώστε να συνεχίσεις τα σχέδιά σου και να τρελάνεις εντελώς αυτή την κοπέλα.
Θα μου το πληρώσεις αυτό. Θα μου το πληρώσεις πολύ ακριβά. Μάρκο, το ήξερες πως η Αμπιγκαήλ είναι ερωτευμένη μαζί σου? Ναι, κάτι μου είπε ο Λαζάρο, αλλά ήταν πριν πολύ καιρό και δεν πιστεύω πως ήταν τίποτα σοβαρό. Μάλλον κάνεις λάθος. Δεν ήταν πριν από πολύ καιρό και δεν ήταν κάτι ασήμαντο. Εδώ και τώρα η Αμπιγκαήλ είναι ερωτευμένη μαζί σου. Και εσύ πώς το ξέρεις? Που το είπε η ίδια. Και εσύ είσαι που λες πως εγώ ενθαρρύνω τις ψευδαισθήσεις των άλλων, Θα είναι μπερδεμένη, θαμπομένη, αλλά ερωτευμένη. Όχι, Μάρκο. Όχι, Μάρκο. Θέλεις να δουλέψει για σένα, για να είναι κοντά σου, αν και εσύ δεν την προσέχεις καθόλου. Η Αμπιγκαήλ υποφέρει και υποφέρει πολύ εξαιτίας σου. Δεν ξέρεις πόσο λυπάμαι, φιλενάδα. Ναι, κι εγώ. Πάντως ο Σέρτζιο δεν θα με αφήσει γι' αυτό. Γιατί να σε αφήσει? Είσαι καταπληκτική. Σε ευχαριστώ πολύ που ανεβάζεις το ηθικό μου. Τι? Νιώθεις πιο ήρεμος τώρα? Μην το παίρνεις έτσι. Μην το παρακάνεις, Αγκουστίν. Είναι μόνο μια παλιογυναίκα. Άφησέ με ήσυχο. Τι θράσος. Σκέφτηκα αυτά που μου είπες χθες βράδυ σχετικά με την Αμπιγκαήλ. Και τι σκέφτεσαι να κάνεις για να το λύσεις? Τι χρειάζεσαι ακόμα? Όχι, είμαι πολύ καλά. Λοιπόν, τότε δεν μπορώ να κάνω αλλιώς παρά να της πω ότι δεν θέλουμε να δουλέψει άλλο για μας πια. Θα είναι το καλύτερο για εκείνη, γιατί δεν θα υποφέρει. Θα είμαι στο γραφείο όταν έρθει, πες της το, σε παρακαλώ, έτσι. Εγώ θα πάω να δω την Πρίσα. Αλλά θα πω στην Σουζένα να δεις το πει εκείνη. Ωραία. Ευχαριστώ. Έρχομαι. Γεια σου, Αγκουστίν, πέρασε. Αυτό είναι θαύμα. Έχεις να έρθεις να μας επισκεφθείς από τότε που έφυγες? Γεια. Είναι εδώ ο Νταβίδ? Ναι. Σου σημαίνει τίποτα? Είσαι πολύ σοβαρός. Όχι, τίποτα. Είμαι καλά. Εντάξει. Τον φωνάζω αμέσως, Λοιπόν, εγώ πάω στη δουλειά γιατί έχω αργήσει. Αντίο, Κωστίν. Αντίο, Νταβίδ. Αντίο. Ήρθα να ζητήσω συγγνώμη. Σου φέρθηκα πολύ άσχημα. Δεν ήθελα να δεχτώ πως είχες δίκιο. Δίκιο σε τι?